Κάνουμε αντικατάσταση κλειδαριών θωρακισμένης πόρτας σε νέο τύπου με μικρό κλειδί. Μια πάρα πολύ αξιόπιστη κλειδαριά είναι η Caesar Revolution Pro με σύστημα μπλοκαρίσματος πύρων, διπλό καταπέλτη συγκεκριμένα. Όπως σας είπα, οι κλειδαριές αυτές είναι νέο τύπου, είναι με μικρό κλειδί, είναι δηλαδή κλειδαριές θωρακισμένης κυλίνδρου. Εξωτερικά όμως το κύλινδρο δεν τον αφήνουμε απροστάτευτο, να το βλέπει οποιονδήποτε. Το προστατεύουμε με μια αντικλεπτική ροζέτα από ατσάλι ή αλλιώς Defender, το οποίο πιάνει από μέσα από την κλειδαριά με βίδες, έτσι ώστε εξωτερικά να μην μπορεί κάποιος να το ξεβιδώσει. Η συγκεκριμένη αντικλεπτική ροζέτα που χρησιμοποιούμε είναι η τελευταία που έχει βγάλει η συγκεκριμένη εταιρεία, η Disc Spheric, εικόνικη, έτσι ώστε να μην μπορεί να μπει ο σπαστήρας και να την πιάσει. Κάνει δηλαδή δημιουργεί ένα πράγμα σαν κόνο προς το τελείωμά της για περισσότερη ασφάλεια. Η επιλογή του κυλίνδρου στη συγκεκριμένη κλειδαριά είναι καθαρά στο χέρι του πελάτη. Δύο πάρα πολύ αξιόπιστες κλειδαριές που χρησιμοποιούμε τον τελευταίο καιρό είναι ο Scudo 9000, ο οποίος έχει σύστημα anti-picking, σύστημα anti-bumping, 17 pins και ενίσχυση από ατσάλι από κάτω από μόνος του για να μην μπορεί να σπάσει εύκολα. Ένας όμως εξαιρετικός μήλος είναι ο Caesar Astral Techno, ο οποίος εκτός από όλα αυτά που έχει και ο Scudo 9000 έχει πρόσθετα κάρτα αντιγραφής κλειδιών, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να πάμε οπουδήποτε να βγάλουμε αντίγραφο. Το κλειδί μας γίνεται μόνο κατόπιν παραγγελίας και φυσικά μόνο με την παρουσία της κάρτας ασφαλείας. Επίσης, έχει ένα σύστημα που λέγεται σύστημα διπλής λειτουργίας ή αλλιώς σύστημα emergency, το οποίο μας επιτρέπει, αν έχουμε ξεχάσει το κλειδί μας από την πόρτα, σε οποιαδήποτε θέση και αν βρίσκεται αυτό, να πάμε να πάρουμε το εφεδρικό που έχουμε κάπου, οπουδήποτε, και να ανοίξουμε την πόρτα μας χωρίς να κάνουμε καμία παραβίαση και χωρίς να χρειάζεται φυσικά να φτιάξουμε κάποιο κλειδάρα.